Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί σήμερα είμαι εδώ να τα πω με την super αγαπημένη μου Κλαβδία, επιτέλους! Ο αστεροματάμις μου, Αγάπη μου, τι κάνεις? πώς είσαι? Καλά, αφού μας επέτρεψαν. Αχ, τα καταφέραμε. Από τόσο καιρό. Τα καταφέραμε. Τελευταία φορά σε είδα και λίγο στον εθνικό τελικό, αλλά εκείνη η μέρα ήταν λίγο έτσι περίεργη και δύσκολη. Τα είχαμε πει πριν τον εθνικό τελικό εμείς. Ναι. Καλά. Πώς είναι για σένα όλη αυτή η περίοδος? Ας ξεκινήσουμε λίγο με τον εθνικό τελικό. Ναι. Δηλαδή, πώς ήσουν εκείνες τις μέρες, με τις προετοιμασίες, το άγχος? Για πες. Εντάξει, κοίτα. Ήταν τρελή εμπειρία από όλες τις απόψεις. Με την προετοιμασία τότε μια τρέλα εγώ. Είχα μπει σε ένα πρόγραμμα, τώρα στρατός, στρατιωτάκι. Μην αρρωστήσουμε, να προσέξουμε τις ασκήσεις μας, τις πρόβες μας, τα αυτά μας, τα ξέρεις. Τα έζησες λίγο πάνω κάτω έτσι μέσα από εμάς. Η μέρα του τελικού, εντάξει, χαμός. Πάρα πολύ αδρεναλίνη, μια τρέλα. Αλλά πραγματικά δεν μου μείνει αξέχαστη αυτή η μέρα. Είναι μια μέρα που... Ρε παιδί μου, ξέρεις, είναι το κομβικό σημείο. Ναι. Είναι το σημείο, το turning point εκείνο Ναι. που ήρθαν όλα αυτά μετά αργότερα. Πέρασα τέλεια όμως, πέρασα τέλεια. Και τώρα, αν με ρωτάς για τώρα, επίσης περνάω τέλεια. Εντελώς Είναι- διαφορετικό βέβαια αυτό Ναι, το κομμάτι τώρα. άλλη διαδικασία. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Είναι απαιτητική πολύ, αλλά είναι και δημιουργική ταυτόχρονα. Είναι έτσι busy, δεν βαριέσαι με τίποτα. Έχεις πάρα πολλά Με πράγματα τίποτα να δεν κάνεις. Στον εθνικό τελικό εκείνες τις τελευταίες ημέρες, επειδή, εντάξει, το ξέρουμε, μην κρυβόμαστε, ήσουν από τις συμμετοχές που είχαν ξεχωρίσει, είχες πολύ μεγάλες πιθανότητες να πάρεις το εισιτήριο για τη Βασιλεία. Το περίμενες, δηλαδή, εκείνη την ημέρα, όταν έφτασε η μέρα του εθνικού τελικού, είπες ότι λες. Όχι. Εγώ, ό,τι και να συνέβαινε, ό,τι και αν έλεγαν τα προγνωστικά, ό,τι και αν έλεγε ο κόσμος, είχα στο μυαλό μου ότι τίποτα δεν έχει σημασία πριν το live. Την ημέρα του live θα κρυθούν όλα, αν πάνε όλα καλά. Και είχα προετοιμάσει τον εαυτό μου επίτηδες αρνητικά, έτσι να ώστε, μην απογοητευτείς, έτσι αν ώστε να τυχόν. μην απογοητευτώ. Ναι, δεν Ακριβώς. ήθελα να έχω καθόλου expectations σε περίπτωση που δεν πάνε τα πράγματα όπως θα ήθελα, να είμαι cool. Και έτσι έγινε. Προετοιμάστηκα αρνητικά εγώ ότι cool, ό,τι να γίνει θα γίνει. Εγώ ήθελα να αφήσω ένα ωραίο performance. Από εκεί και πέρα το αποτέλεσμα, ok, σίγουρα ήθελα να κερδίσω, αλλά θα ήμουν ικανοποιημένη και με το performance μου. Και ήρθε η νίκη και δεν είδες, τα κακάρωσε εκεί πάνω. Εγώ σε κατάλαβα, επειδή σε ξέρω, οπότε κατάλαβα πώς ήσουνα. Ναι. Όταν δηλαδή είπε το Κλαβδία. Έπαθε σοκ. Ναι. Έπαθε σοκ. Εγώ τώρα ξέρεις, έλεγα από μέσα μου, εντάξει, θα πει άλλο, θα πει άλλο. Και το είπε και έπαθα σοκ. Δηλαδή με έπιασε εντελώς. Ήταν εντελώς, με έπιασε εξαπίνης. Ωραία εμπειρία όμως μέχρι στιγμής και συνεχίζουμε γιατί έχουμε τώρα ακόμα μέλλον Ναι, μέχρι το Μάιο. ναι. Θέλω πριν περάσουμε να μιλήσουμε τώρα για τις προετοιμασίες για τη σκηνή στη Βασιλεία. Από όλη την εμπειρία σου μέχρι στιγμής, δηλαδή από τη στιγμή που το αποφασίσατε και ξεκινήσατε να γράφετε την Αστερομάτα, μέχρι και σήμερα, ποια είναι αυτή η στιγμή που σου έχει μείνει, δηλαδή είναι το top highlight για σένα σαν Κλαβδία? Ποια στιγμή θα είναι η μέρα του εθνικού τελικού. Του εθνικού τελικού. Ναι. Νομίζω αυτό που έζησα εκείνο το βράδυ, με το που κερδίσαμε και μετά πήγα σπίτι και οι επόμενες μέρες μετά... Και τι έγινε όταν γύρισες στο σπίτι, βέβαια. Αυτό σου λέω, τα ναι. γλέντια και ο κακός χαμός και η αγάπη και από τους ανθρώπους μου και από τους ανθρώπους από όλη την Ελλάδα, όχι μόνο ενώ τους συγγενείς μου και τους γείτονές μου. Είναι απίστευτο συναίσθημα. Δεν το ξεχάσω ποτέ. Ό,τι και να γίνει. Και τη Eurovision πιστεύω δεν την ξεχάσω, αλλά επειδή ο εθνικός τελικός ήταν αυτό το turning point, Ναι. είναι λίγο πιο... Τώρα, μιας είπαμε για τη Eurovision. Εκτός αν δεν κερδίσουμε την Eurovision, αυτό είναι άλλο μετά. Αν κερδίσει την Eurovision, μετά νομίζω ο εθνικός τελικός θα φαίνεται λίγο μικρό μπροστά σε αυτό που θα έχεις καταφέρει και αυτό που θα ζήσεις. Λοιπόν, τώρα ως προς τις προετοιμασίες. Έχετε ξεκινήσει, το έχουμε δει. Έχουμε τελειώσει, μη σου πω. Έχετε τελειώσει. Ξέρουμε ότι δεν μπορείς να αποκαλύψεις πάρα πολλά πράγματα. Το ξέρουμε, το κατανοούμε αυτό. Θα το πάμε λίγο αλλιώς. Για πες. Λοιπόν, πώς θα περιέγραφες την εμφάνιση με έτσι μία-δύο λέξεις? Τι θα μπορούσες να πεις? Θα έλεγα ότι είναι ευρηματική. Ωραία. Θα έλεγα ότι είναι απρόσμενη. Και θα έλεγα
ότι είναι... Θα το πω το εντυπωσιακή, γιατί να μην το πω. Γιατί να μην το πούμε. Εντυπωσιακή θα πω. Ωραία. Τώρα, οι βασικές ερωτήσεις που νομίζω κάθε φαν του διαγωνισμού θα ήθελε να σου κάνει, οπότε τις μεταφέρω εγώ. Ναι. Πόσο κοντά θα είναι σε σχέση με αυτό που είδαμε στον εθνικό τελικό? Να σου πω με αριθμό ή να σου πω με λόγια? Με ό,τι θέλεις από τα δύο. Καμία σχέση. Με λόγια, και από το 0 μέχρι το 10 θα είναι 0. Ενώ ότι θα είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Εντελώς δεν διαφορετικό. είναι τίποτα ίδιο. Δεν είναι ούτε τα ρούχα, ούτε τα... Τίποτα δεν θα είναι ίδιο. Σε σχέση με το αν θα είσαι μόνη επί σκηνής ή αν θα έχεις άτομα, νομίζω ότι τα story από τον κύριο Φωκά Ευαγγελινό έτσι μας πρόδωσαν ότι δεν θα είσαι μόνη επί σκηνής, κάτι άλλο θα γίνεται. Και που ξέρεις. Φανταζόμαστε. Αυτές είναι οι εικασίες τώρα. Γιατί γενικότερα οι εικασίες που υπάρχουν είναι ότι. Εγώ θα σου πω τις εικασίες. Πήγα να σου πω που ξέρεις τι είμαι εγώ. Ότι δεν θα είσαι μόνη επί σκηνής, ένα το κρατούμενο. Ότι γενικότερα θα υπάρχει το στοιχείο του αποχωρισμού, αυτό κυκλοφορεί έτσι σαν φήμη, πάνω στη σκηνή. Και ότι θα υπάρχει κάτι σαν prop. Κάτι θα υπάρχει πάνω. Ναι, αυτό το είπα ότι τελειώσαμε τις πρόβες μας με το σκηνικό μας, το οποίο τώρα μας χαιρέτησε και ταξιδεύει. Προς την Ελβετία, το καλό μου να φτάσει και να είναι καλά. Το αγαπώ. Το αγαπάς. Ναι. Οπότε κάτι θα γίνεται, το δρόμενο όλο θα υπάρχει και κάτι prop πάνω. Θα το έχουμε το σκηνικάκι μας, αφού το έχω καρφώσει ήδη. Και είπαμε, ευρηματικό, απρόσμενο και εντυπωσιακό. Ωραία. Αυτά κρατάμε. Μ' αρέσει, ξέρεις τι κάνω εγώ το τελευταίο καιρό, μ' αρέσει να ρωτάω τι πιστεύει ο καθένας και να λέω, πιστεύει αυτό και εκείνο το κρατάω και να σας αφήνω στην απορία έτσι, σας. μια απορία. Εντάξει, πλησιάζουν και οι πρόβες. Ναι. Έχεις άγχος για τις πρόβες εκεί, για τη σκηνή της Eurovision, γιατί εντάξει, είναι κάτι, νομίζω είσαι το μεγαλύτερο που έχεις κάνει. Ναι. Οπότε πώς νιώθεις έτσι και που θα εκπροσωπήσεις και την Ελλάδα σε όλο αυτό? Τώρα δεν έχω άγχος. Ναι. Εκεί φαντάζομαι ότι θα έχω ένα μικρό άγχος μέχρι να μου γίνει γνώριμη σκηνή. Ναι. Δηλαδή, νομίζω στην 57η πρόβα θα την έχω μάθει και τη σκηνή, θα είναι όλα πια γνώριμα. Στην πρώτη, προφανώς, τρως την κρυάδα. Νομίζω εκεί λίγο. Εντάξει, αλλά γι' αυτό είναι και οι πρόβες. Ειδικά ναι. Οι πρώτες που θα είστε και εντελώς μόνοι σας είναι καθαρά τεχνικές. Ακριβώς. Οπότε θα έχεις και το χρόνο σου λίγο να εξοικειωθείς με την αρένα. Αφού τα ξέρεις καλά. Ναι. Εκεί θα είμαστε έτσι κι αλλιώς. Οπότε από κάτω θα είμαστε, θα φωνάζουμε. Ποια συμβουλή έχεις πάρει από οποιονδήποτε έτσι καλλιτέχνη, είτε της Eurovision είτε κάποιον συνεργάτη σου που την κουβαλάς μέσα σου και θα την κρατήσεις μέχρι και το Μάιο? Έχω μιλήσει με προηγούμενες Eurovision representatives. Εντάξει, Έλληνα Παπαρίζου, of course. Μου λέει, θα εμπιστεύεις την ομάδα σου, θα ακούσεις το Φωκά, τον εμπιστευτείς, είναι φοβερός και είναι όντως φοβερός, παιδιά. Και γλυκύτατος. Μη σε νοιάζει τίποτα τριγύρω, μη σου χαλάει κανείς την ηρεμία σου. Πολύ δίκαιο η Έλενα. Μίλησα με Κατερίνα Ντούσκα. Μου είπε η γλυκούλα ότι αν άλλαζε κάτι αυτή στη δική της εμπειρία, don't burn out yourself. Ναι. Ακριβώς. Focus στο στόχο και τα τριγύρω, τα υπόλοιπα είναι δευτερεύοντα. Πολύ σημαντική η συμβουλή. Ευχαριστούμε πολύ την Κατερίνα. Η Ντέμι, την ρώτησα, Ντέμι, τη λέω, πώς ήταν το συναίσθημα εκεί? Μου λέει, είναι τόσες πολλές οι πρόβες που και εκείνη η μέρα πια θα σου φανεί σαν ακόμα μία πρόβα. Ναι. Πολύ σημαντική πληροφορία και αυτή. Είναι ένας ωραίος τρόπος να το σκεφτείς αυτό, ότι εντάξει, είναι ακόμα μία πρόβα και να μην σκέφτεσαι ότι σε βλέπουν 300 εκατομμύρια άνθρωποι. Δεν θα το σκέφτεσαι, ισχύει. Ναι, εντάξει. Και το Μαρινάκι μας, Μαρίνα. Την οποία την είδες και πριν τον εθνικό τελικό, γιατί Ναι. νομίζω ότι σας μίλησε και πριν. Ναι, ήρθε στα αποτελέσματα. καμαρίνια μας, μας χαιρέτησε. Αυτό, να το ζήσω. Οι περισσότεροι είπαν αυτό, ότι να το ζήσεις, να το ευχαριστηθείς. Και τα τριγύρω εννοείται όλα αυτά, τα κρατώ. Είναι όλες πολύ αξιόλογες και τις ευχαριστώ πάρα Τα στοιχήματα τα κοιτάς, έτσι, τα προγνωστικά τι δίνουν. ψιλοκοιτάω. Γιατί σε ξέρω ότι φαντάζομαι θα θες να βλέπεις, δεν μπορείς να μείνεις και εντελώς απ' έξω. Ξέρω αρχικά ότι βλέπεις όλα τα βιντεάκια, TikTok, reaction, τα ξένα αυτά όλα που γίνονται, τα βλέπεις όλα. Όλα, τα περισσότερα τα βλέπω. Τώρα μπορεί να μου ξεφεύγουν κάποιοι, κατάλαβες. Τα ψιλοπαρακολουθώ και τα στοιχήματα, αλλά ξέρω πόσο σημασία παίζουν, μωρέ. Εννοώ ότι αν δεν δεις το live, αν δεν δεις το performance, το staging, πώς όλα μπορείς μπορούν να να κρίνεις. ανατραπούν. Όλα μπορούν να ανατραπούν. Αυτό λέω. Μπορεί μια χώρα που την έχουν πιο χαμηλά στα στοιχήματα
ξαφνικά να σκάσει με ένα τρελό staging, με ένα τρελό performance, με κάτι πολύ εντυπωσιακό που δεν το περιμένεις. Ναι. Ουπ, Και να είχε γίνει η μεγάλη τι είχε ανατροπή. γίνει με το Fuego. Ακριβώς, ναι. Εκείνες τις μέρες είναι το καθοριστικό σημείο για να γίνει η απόλυτη αλλαγή. Τι άλλο έχει ξεχωρίσει από φέτος, από τις άλλες χώρες? Λέω όλο το ίδιο και τα ίδια. Εντάξει, ξέρω ήδη την απάντηση, αλλά πρέπει να σε ρωτήσω. Αναγκαστικά κάτι θα ξεχωρίζει. Ίσως κάτι που δεν το έχεις πει. Κάτι έτσι που να σ' αρέσει και να μην το έχεις πει. Μ' αρέσει πάρα πολύ για αρχή η Νορβηγία, ο Κάιλ, τον συμπαθώ πάρα πολύ, είναι φωνάρα, φοβερό τραγούδι. Μ' αρέσει η Σισάλ Ωραία, με τη Δανία και τα Hallucination. Μ' αρέσει πάρα πολύ και η Λουάν μ' αρέσει. Πάρα πολύ καλή τραγουδίστρια. Γενικά έχω παρατηρήσει ότι φέτος έχουμε φοβερούς καλλιτέχνες. Και Φοβερές φωνές. Ο JJ, η Λουάν, ο Κλοντ, πάρα πολλές ωραίες φωνές. Και έχετε κάνει και αυτά τα περιζήτητα και αγαπημένα live στο Instagram με αυτούς που προανέφερες, τα οποία, να ξέρεις, είναι το όνειρο κάθε χειροφάντο να μπαίνει και να βλέπει αυτά τα live. Ναι. Πώς είναι αυτή η παρέα έτσι, παρόλο που δεν έχετε γνωριστεί ακόμη? Τελείωσα και ο Θείο Εύαν. Και ο Θείο Εύαν από την Κύπρο. Ακραία φωνή, δηλαδή ο τύπος, ναι. Πώς είναι, άκου. Φέτος νιώθω ότι είμαστε ένα παρεάκι πολύ ακομπλεξάριστο, πολύ cool, που έχουμε έρθει όλοι να περάσουμε καλά, που δεν μας χωρίζει τίποτα, ούτε ανταγωνισμοί, ούτε πολιτικά, ούτε τίποτα. Νομίζω ότι όλοι έχουμε έρθει με τον ίδιο σκοπό να περάσουμε ωραία και είναι τέλειο αυτό, ρε φίλε. Έχετε δημιουργήσει μια πάρα πολύ ωραία παρέα, δηλαδή και εμείς το χαιρόμαστε που το βλέπουμε. Ναι. Από αυτούς που προανέφερες, με ποιο τραγούδι θα το έκανες, ας πούμε, ένα cover ή ένα ντουέτο, να το λέγατε μαζί? Δηλαδή σε σχέση με το Lighter, το Hallucination. Ναι. Το Lighter είναι το αγαπημένο. Το αγαπημένο σου. Δηλαδή θα έλεγες ότι με τον διαγωνισμό θα το κάνουμε ένα ντουέτο με τον Γκάιλ, να το βγάλετε μαζί. Θα το έκανα και cover μόνη μου και ντουέτο με τον Γκάιλ. Και το Hallucination θα σου πήγαινε πάρα πολύ, νομίζω, και σαν τραγούδι. Λοιπόν, νομίζω αυτά είχα να σου ρωτήσω, τα βασικά. Εμείς έχουμε να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία και εγώ και όλη η ομάδα του Eurovision Fan. Σας αγαπώ όλους του Team Eurovision Fan και τους Eurofans γενικά όλου του κόσμου και της Ελλάδος, γιατί στην Ελλάδα είμαστε. Σας αγαπώ πάρα πολύ και εσείς. Και εγώ σου ευχόμαστε τα καλύτερα. Ήδη να ξέρεις, σε αγαπάμε και μας έχεις κάνει ήδη περήφανους. Και εγώ σας αγαπώ. Οπότε μέχρι και τον Μάιο θα είμαστε εκεί να το ζήσουμε όλοι μαζί παρέα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αγάπη μου. Φιλάκια! Καλό αστεροπάσχα, καλή αστεροανάσταση.